Το λόγο που βρίσκομαι, πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας. Μαζόχες είναι. Όσο τους βασανίζουνε τόσο τους λατρεύουνε, τους φρίζουνε. Το λόγο που βρίσκομαι, πολλοί λόγοι υπάρχουν, όχι ένας. Ο Θανάσης δεν ξυπνά, ούτε πρόκειται να ξυπνήσει. Οι Έλληνες κοιμούνται με τα παπούσια στο κρεβάτι. Μαζόχες είναι. Όσο τους βασανίζουνε τόσο τους λατρεύουνε, τους φρίζουνε.